Αρχίζω. Λοιπόν, κύριε Χάρη, ο σύζυγος της Πιπίνας, βλέπω έχετε το βιβλίο σας. Ναι. Μπορείτε να μου πείτε την ιστορία του. Πώς έγινε αυτό το βιβλίο, γιατί σε έγραψα, τι διαφορά έχεις από τους άλλους ανθρώπους. Για πες μας την ιστορία του βιβλίου σου. Αυτή μήπως θα πρέπει να ρωτήσουμε τον συγγραφέα, δεν ξέρω. Μήπως το συγγραφέα, είναι δύσκολη αυτή η ερώτηση. Γιατί νομίζω ότι η ιστορία του ανθρώπου με ένα βιβλίο δεν τελειώνει. Θέλει πολλά βιβλία ο καθένας φυσικά, Και αλλήμωνο τώρα που θα είσαι και μέσα στη θάλασσα και μέσα στο πέλαγος, θα είσαι και μόνος σου, που σκέφτεσαι πολλά πράγματα. Λοιπόν, τι είναι, πες μας, πώς έγινε αυτό το βιβλίο. Θέλετε κάτι συγκεκριμένο να σας πω? Βεβαίως, Κάτι πώς έγινε αυτή η ιστορία, γιατί σε έγραψαν. Δεν μπορώ να απαντήσω, αν και ξέρω για ποιο λόγο. Ξέρω για ποιο λόγο έγινε. Αλλά δεν θα ήθελα πάνω σε αυτό να... Πρέπει να το πεις. Να σας πω για αυτούς που μας κυβερνάνε. Ό,τι θέλεις, Θέλετε είσαι να σας πω για ελεύθερος. αυτούς που να τους βάλουμε σε αυτό το καίκι μέσα όλους. Αυτούς που θα χωρέσουν φυσικά. Γιατί είναι πάρα πολλοί αυτοί που μας κυβερνάνε, που θέλουν στόλο ολόκληρο. Ολόκληρο στόλο θέλει να τους βάλουμε μέσα και να τους πάμε μέσα στο πέλαγος πολύ βαθιά. Τι μάθαμε όμως από το βιβλίο αυτό? Ότι δεν πρέπει να συκοφαντούμε κανέναν. Ναι, Μόνο αλλά... τον εαυτό μας μπορούμε να συκοφαντούμε. Αυτά δεν είναι συκοφαντίες όμως, αυτά είναι όλα γραμμένα και στα βιβλία της Βουλής και όλα είναι γραμμένα και από τη ζωή μας φυσικά. Και φτάσαμε στα 65 και τι κάνουμε, δουλεύουμε ακόμη και δεν εντάξει, η αμοιβή είναι σχετική. Αμοιβόμαστε, εντάξει, μην κρυβόμαστε, παίρνουμε αμοιβή από το Θεό. Γιατί ο Θεός ξέρει, τώρα αυτή τη στιγμή εμένα με έχει δώσει εκατομμύρια, Αυτή τη στιγμή ο Θεός. Αλλά κάποια πράγματα μπορεί και να μην είναι δίκαια, να μην γίνονται δίκαια, μπορεί. Γιατί ένας μουσουλμάνος συγγραφέας να έρθει, να υπάρχουν τόσοι άνθρωποι εκεί πέρα και να γράψει εσένα? Το γιατί πάλι δεν ξέρω. Πώς έγινε δηλαδή κάτι αυτό? Σκέφτομαι, κάτι υποψιάζομαι. Μήπως έψαχνε να βρει κάποιον χαζό και τον βρήκε. Μήπως βρήκε κάποιον χαζό να τον κάνει έτσι ένα τέτοιο, ναι. Λέω μήπως. Αλλά θα πρέπει να διαβαστεί όμως αυτό το βιβλίο και αυτοί που θα έχουν κάποιες αμφιβολίες με μουσουλμανισμό και με χριστιανισμό θα πρέπει να το διαβάσουν αυτό, γιατί δεν είναι μόνο ιστορία για μένα. Εδώ μιλάει με πολύ μεγάλη φιλοσοφία για το Θεό. Δηλαδή σ' άρεσε αυτό το βιβλίο? Αν μ' αρέσει, αν δεν μ' άρεσε δεν θα, φυσικά. Αλλά θα έπρεπε να συμπληρώσουμε και κάποια άλλα και κάποια να αφαιρέσουμε. Ναι. Τι λες, αυτό το βιβλίο να το διαβάσουν οι άνθρωποι και γιατί να το διαβάσουν, για πες μου. Γιατί να μάθουν τη ζωή σου, τι διαφέρεις? Δεν θα μάθουν τη δική μου τη ζωή, γιατί φυσικά και δεν θα τους ενδιαφέρει. Και γιατί να τους ενδιαφέρει για μένα? Να το διαβάσουν, να μορφωθούν πάνω σε άλλα θέματα. Και θα αναιρέσουν πολλά πράγματα που σκεφτόταν, όπως και εγώ έχω αναιρέσει. Ναι, γιατί άλλα μας έχουν δείξει και αλλιώς είναι τα πράγματα. Δηλαδή αν διαβάσει κάποιος αυτό το βιβλίο, δεν θα χάσει δηλαδή. Εννοείται. Θα κερδίσει κάτι. Εννοείται που δεν θα χάσει. Το μόνο που θα χάσει δεν ξέρω αν το πληρώσει. Αν το πληρώσει μπορεί να χάσει από 5 ευρώ ή 10 ή δεν ξέρω τι. Αυτό θα χάσει, τίποτα άλλο. Εντάξει, σε ευχαριστώ αδερφέ μου. Τώρα που είμαστε, πού βρισκόμαστε? Μέσα στη θάλασσα. Τώρα είμαστε μέσα στη θάλασσα και δεν υπάρχει κανένας γύρω μας νομίζω. Είμαστε αρκετά μακριά. Όχι κανένας. Αυτό το βιβλίο το γράψαμε επάνω σε αυτή τη βάρκα, την Πιπίνα. Αριστερά που θα δεις είναι το νησί Θάσος. Ναι. Και δεν απέχουμε πολύ από το λιμένα. Είναι 1 ώρα δρόμος περίπου. Νύχτα και μέρα το γράψαμε μαζί αυτό το βιβλίο. Ναι, ναι. Μαζί ήρθαμε τη νύχτα, μαζί τραβήξαμε τα δίχτυα. Εσύ σκεφτόσουν για να γράψεις, όχι εγώ. Εγώ δεν ήξερα τι. Αλλά όσα τα έγραψα εσύ μου τα είπες. Ναι, αλλά εγώ είμαι ο αγράμματος όμως, εγώ δεν ξέρω. Εντάξει αδερφέ μου, σε ευχαριστώ, να ρίξουμε τώρα τα δίχτυα.